βλέπω. Δεν μπορεί να πω. Ναι. Αριάννα. Φτάνει εδώ, μάλλον δεν την γλιτώνουμε, ανεβαίνει το δρόμο και έρχεται στο σπίτι. Έρχεται στο σπίτι, ακόμα τώρα βγαίνει. Φύγε ρε, πες του γείτονα να φύγει ρε. Πες του να φύγει ρε. Πες του να φύγει ρε του γέρου. Δεν είναι ρε παιδιά, φύγανε ρε, με το που είδαν τη φωτιά φύγανε. Να τη καβάλεις. Φύγε ρε, φύγε, καβάλισε, φύγε. Σε ένα λεπτό θα είναι εδώ, άστα ρε, φύγε. Άρε κανένας ρε. Δύο περισπαστικά ήταν και φύγαν όταν είδαν τη φωτιά ρε. Δεν είναι δυνατόν αυτό ρε. Παρακαλάμε να αλλάξουμε αέρα. Θα κάψω τους άλλους. Και καίει το μεγάλο κτίριο. Καίει το μεγάλο κτίριο. Κοίτα εδώ, που είναι ο δρόμος. Και που είναι το σπίτι μας. Βλέπω αφού φύγανε. Δύο περισπαστικά ήτανε και φύγανε. Άμα το τουμπάρι καήκαμε. Πάει προς τα κάτω. Άμα συνεχίσει προς τα κάτω θα καούν οι άλλοι.